Η Ελευσίνα προβάλλει από τα βάθη των αιώνων μέσα από τον σχεδόν άγνωστο και αβέβαιο κόσμο της προϊστορίας. Ήταν κοινή πίστη όλων των Ελλήνων πως η πόλη τούτη ήταν δεμένη με τις δυο μεγάλες θεές του ελληνικού πανθέου, τη Δήμητρα και την Κόρη. Και δεν ήταν καθόλου παράξενο στη θεά της Γεωργίας και της εφορίας της γης να δώσουν κλήρο το πιο έφορο γεωργικό κομμάτι της Αττικής γης, το Θριάσιον πεδίων. Γι' αυτό λατρεύτηκαν εδώ στην αρχή και από εδώ αργότερα η λατρεία των δύο θεοτήτων ξεκίνησε και πήρε διαστάσεις πανελλήνιες. Μια πρώτη μορφή λατρείας βεβαιώνεται ήδη στα μικηναϊκά χρόνια, δεδομένου ότι στο χώρο του τελεστηρίου έρευνες έφεραν στο φως λείψανα μικηναϊκού κτίσματος μεγαροειδούς τύπου, που από πολλούς θεωρήθηκε ο πρώτος ναός της Δήμητρας. Στα χρόνια του Σόλωνα, 650 με 600 π.Χ., χτίζεται μεγαλύτερο ιερό, ανεξάρτητο από την πόλη, κλεισμένο με υψηλό περίβολο. Η επέκταση των ορίων του τείχους και η διαμόρφωση του τελεστηρίου, του χώρου δηλαδή όπου τελούνταν τα μυστήρια, γίνεται την εποχή του Πισίστρατου, 550 με 510 π.Χ. Στη διάρκεια των Περσικών πολέμων, η Ελευσίνα και το ιερό της καταστράφηκαν από τους βαρβάρους. Η καθιέρωση στο Πανελλήνιο της Ελευσίνας σαν ένα από τα σημαντικότερα και λαμπρότερα ιερά έγινε στα μέσα του 5ου π.Χ. αιώνα. Ο Περικλής, που με δική του πρωτοβουλία και φροντίδα συμπληρώθηκε η ανοικοδόμηση του ιερού, είναι εκείνος που κατόρθωσε να ξεπεράσει η ελευσινιακή λατρεία τα όρια του αθηναϊκού κράτους και να έρχονται άνθρωποι από όλο τον τότε γνωστό κόσμο για να εξαγνιστούν στα μυστήρια, να γνωρίσουν το μεγαλείο της λατρείας της Δήμητρας και της Κόρης και να αποτελέσουν τους καλύτερους πρεσβευτές της αθηναϊκής δημοκρατίας. Την εποχή των Τριάκοντα τυράννων, 403 με 400 π.Χ., η Ελευσίνα αποχωρίστηκε από την Αθήνα και λίγο έλειψε να γίνει κράτος εν κράτη, γιατί εκεί βρήκαν καταφύγιο εξαιτίας της καλής της οχύρωσης οι Τριάκοντα και οι οπαδοί τους, που αρνήθηκαν να συνθηκολογήσουν με τον Θρασίβουλο, σκοτώνοντας όσους Ελευσίνιους θεωρούσαν ύποπτους. Τελικά οι Τριάκοντα έφυγαν και η Ελευσίνα παρέμεινε ισχυρό φρούριο ως τα χρόνια των Μακεδόνων, 3ος αιώνας. Στη Ρωμαϊκή εποχή η Ελευσίνα και το ιερό της αποκτούν και πάλι τη δόξα και τη λαμπρότητα των κλασικών χρόνων. Δείγματα αυτής της εποχής είναι τα μνημειώδη μικρά και μεγάλα προπήλαια μέσα στο ιερό, τα λείψανα του περίφημου Αδριάνιου Ιδραγωγείου και η γέφυρα στη διασταύρωση της Ιεράς Οδού με την Εθνική, έργο του Αδριανού που μοιήθηκε στα μυστήρια το 125 μετά Χριστόν. Με την εξάπλωση και την κυριαρχία του χριστιανισμού, η λατρεία της Δήμητρας κινδύνευσε και ίσως να άντεχε ακόμα αν ο Αλάριχος με τους Βυσιγότθους δεν έκαιγε το ιερό και όλο το ιερατείο. Αργότερα, ο αυτοκράτορας του Βυζαντίου Θεοδόσιος ο Δεύτερος απαγόρευσε την τέλεση των μυστηρίων και έτσι η λατρεία της Δήμητρας και της Κόρης σήγησε οριστικά. Την εποχή αυτή χαράζονται σταυροί στις βαθμίδες των μεγάλων προπηλαίων, γιατί με τον τρόπο αυτό οι χριστιανοί πίστευαν πως θα απομακρύνουν τα ειδωλολατρικά δαιμόνια. Αλλά ας δούμε πως διασώθηκε σε μας ο μύθος από μια αρχαιότατη ιστορική πηγή που μαζί με τη Δήμητρα υμνεί όλους τους θεούς τον ομηρικό ύμνο, ποίημα άγνωστου ποιητή του 7ου π.Χ. αιώνα. Η κόρη της Δήμητρας, η Περσεφόνη, ξένιαστη και χαρούμενη, έπαιζε με τις θυγατέρες του ωκεανού σε ένα ανθισμένο λιβάδι γεμάτο με τα ωραιότερα λουλούδια. Βλέποντας ένα ολάνθιστον Άρκισσο, απομακρύνθηκε λίγο. Ξαφνικά άνοιξε η γη και βγήκε ο γιος του Κρόνου και άρχοντας του κάτω κόσμου, ο Πλούτονας, την άρπαξε με βία στο χρυσό του άρμα και ενώ εκείνοι ολοφυρόνταν, την κατέβασε στα σκοτεινά του βασίλεια. Οι Ελευσίνοι έδειχναν σαν τόπο της αρπαγής τη σπηλιά δεξιά μας στον αρχαιολογικό χώρο, όπως ανεβαίνουμε προς το τελεστήριο. Κανείς από τους θνητούς και τους αθάνατους δεν άκουσε τις κραυγές της, παρά μόνον η Εκάτη, που καθισμένη στα σταυροδρόμια ήξερε όλες τις κινήσεις θεών και ανθρώπων. Μόνον ο ήλιος φανέρωσε τον κλέφτη στη Δήμητρα.
Απελπισμένη και οργισμένη εγκαταλείπει τον Όλυμπο και τριγυρνάει παντού αναζητώντας την αγαπημένη κόρη της. Μεταμορφωμένη σε γριά, καταλήγει ύστερα από περιπλάνηση 9 ημερών στην Ελευσίνα, στο παλάτι του βασιλιά Κελεού και κάθεται στο κατά τον όμηρο Παρθένιο Φρέαρ, όθεν ιδρεύοντο πολίτε εν σκιή, γνωστό ως Καλίχωρο. Όταν την είδαν οι 4 όμορφες κόρες του, Καλυδίκη, Κλεισιδίκη, Δημό και Καλυθόη, που κατέβαιναν με τις χάλκινες ιδρύες να πάρουν νερό, την οδήγησαν στο παλάτι. Τους είπε πως τη λέγανε Δοσό και τους διηγήθηκε μια θλιβερή ιστορία. Η γυναίκα του Κελεού Μετάνηρα τη λυπήθηκε και της ανάθεσε την ανατροφή του μονάκριβου γιού της Δημοφόντα, που ύστερα από πολλά χρόνια είχε αποκτήσει. Η φιλοξενία και η αγάπη της βασιλικής οικογένειας της Ελευσίνας και τα αστεία της υπηρέτριας Ιάμβης βοήθησαν τη θεά να βρει κάποια γαλήνη και να ξεχάσει προσωρινά το χαμό της μονάκριβης κόρης της. Αφοσιώθηκε στην ανατροφή του Δημοφόντα και απεφάσισε να τον κάνει αθάνατο. Την ημέρα τον άλυφε με θεϊκή αμβροσία, ενώ τη νύχτα, κρυφά από τους γονείς του, τον κρατούσε πάνω από τη φωτιά, έτσι που οι φλόγες να τυλίγουν το κορμί του. Ο Δημοφόντας μεγάλωνε και αναπτυσσόνταν πρόωρα για την ηλικία του και γινόταν όμορφος σαν Θεός. Όταν μια νύχτα η Μετάνηρα, περίεργη, παρακολούθησε τη θεά, είδε το γιο της μέσα στις φλόγες, φοβήθηκε, θύμωσε και θέλησε να τη διώξει από το παλάτι. Τότε φανερώθηκε η Δήμητρα μπροστά στα έκπληκτα μάτια τους, σ' όλο το θεϊκό της μεγαλείο. Τα ξανθά μαλλιά της κοιμάτιζαν στους ώμους της και θεϊκή λάμψη φώτισε το δωμάτιο. Είμαι η ένδοξη Δήμητρα, που βοηθώ και ανακουφίζω θνητούς και αθάνατους. Τρέξτε να μου φτιάξετε ναό μεγάλο και κάτω από αυτόν βωμό, κάτω από την Ακρόπολη και το ψηλό τείχος, στον επιβλητικό λόφο πάνω από το Καλίχωρο Φρέαρ. Μετά θα σας διδάξω εγώ ίδια τον τρόπο της λατρείας, που αν ακολουθήσετε με ευσέβεια θα κερδίσετε την εύνοιά μου. Έτσι μίλησε η θεά. Οι Ελευσίνοι έντρομοι υπάκουσαν στις διαταγές της θεάς και σε λίγο χρόνο έκτισαν τον πρώτο ναό της Δήμητρας. Μερικά λείψανα του Μικηναϊκού Μεγάρου, του πρώτου ναού της Δήμητρας που βρέθηκε στις ανασκαφές, συνδέει το μύθο με την ιστορία. Κλείστηκε τότε στο ναό η Δήμητρα και τον έκανε μόνιμη κατοικία της, μη θέλοντας να ανέβει πια στον Όλυμπο, οργισμένη με θεούς και ανθρώπους. Η οργή της αυτή ξέσπασε στη γη που στέρφα πια, δεν φύτρωνε ούτε χλωρό χορτάρι. Πείνα και κρύο παντού κινδύνευε να εξαφανίσει το ανθρώπινο γένος. Οι θεοί ανησύχησαν, γιατί ούτε θυσίες γίνονταν. Τότε αναγκάζεται ο Δίας να στείλει αγγελιαφόρο τη χρυσοφτέρουγη Ήριδα, που βρήκε τη θεά μέσα στο ναό της στην Ελευσίνα και αφού μάταια προσπάθησε να απαλύνει την οργή της με άλλους τρόπους, ενέδωσε στους όρους της. Η Δήμητρα καταφέρνει να πετύχει τη συγκατάβαση του Δία για τον ερχομό της κόρης από τα σκοτεινά βασίλεια του Άδη. Ο Ερμής κατέβηκε στον Άδη και έπεισε τον Πλούτονα να υπακούσει στο μεγάλο του αδελφό. Ο Πλούτονας, που δεν ήθελε να χάσει την αγαπημένη του Περσεφόνη, της έδωσε πριν φύγει να γευτεί καρπό ροδιάς. Έτσι δεν θα μπορούσε να ξεχάσει τον Άδη και θα έμενε για πάντα δεμένη μαζί του. Από τότε η Περσεφόνη 6 μήνες ζούσε κοντά στη Δήμητρα πάνω στη γη και τους άλλους 6 στον κάτω κόσμο, γυναίκα του Πλούτονα. Η Περσεφόνη με την συνοδεία του Ερμή ανέβηκε πάνω στη γη και βρήκε τη μητέρα της στο ναό που οι Ελευσίνοι της είχαν αφιερώσει. Η Δήμητρα, χαρούμενη που ξανά βλέπε την κόρη, χαμογέλασε. Ο τόπος έλαμψε και λουλούδισε. Συγχρόνως δεν ξέχασε τους Ελευσίνιους που της χάρισαν φιλοξενία στη μοναξιά της, παρηγοριά στη θλίψη της και της αφιέρωσαν βωμό και περίλαμπρο ναό. Κάλεσε κοντά της τους Θεμιστοπόλους βασιλείς, τον Τριπτόλεμο και τον Διοκλή, το γενναίο Εύμολπο και τον βασιλιά Κελεό, και τους δίδαξε τα όργια, όπως λέει ο ύμνος. Ποια ήταν τα όργια αυτά δεν μας αναφέρει ο υμνογράφος, γιατί ο σεβασμός αδυνατίζει τη φωνή. Λέγει όμως παρακάτω: ευτυχισμένος ο άνθρωπος που είδε τα μυστήρια αυτά.
Όποιος όμως μείνει αμοίητος και αμέτωχος δεν μπορεί να έχει την ίδια τύχη με τους μοιημένους όταν κατέβει στον Άδη. Η Δήμητρα λοιπόν, θέλοντας να χαρίσει ολοκληρωμένη ευτυχία στους Ελευσίνιους, τους δίδαξε τα μυστήρια για την ηθική και πνευματική τους ανάπτυξη, ενώ για την ηλική τους ευημερία την καλλιέργεια της γης, με πρώτο μεγάλο δάσκαλο τον Τριπτόλεμο, το μεγαλύτερο γιο του Κελεού. Αυτός είναι ο μύθος για τον οποίο, λέει ο Ντεσάρν, είναι το πιο συγκινητικό και ωραίο δημιούργημα της ελληνικής φαντασίας, με το οποίο τόσο ζωηρά παριστάνονται σαν σε μυστική τραγωδία οι διάφορες μεταλλαγές της βλάστησης, η ζωή και ο θάνατος της φύσης. Οι τελευταίοι στίχοι του ομηρικού ύμνου παρουσιάζουν τη Δήμητρα να υποδεικνύει τον τρόπο που θα τελούνται τα μυστήρια, με την αξίωση να τηρηθεί από τους μοιημένους απόλυτη μυστικότητα. Η τιμωρία του θανάτου που επιβαλόνταν σ' όποιον φανέρωνε οτιδήποτε σχετικό ήταν η αιτία που κρατήθηκε αιώνες τώρα το μυστικό. Είναι γνωστό ότι ο Αλκιβιάδης, λίγο πριν αποπλεύσει ο Αθηναϊκός στόλος για τη Σικελία το 415, στα χρόνια του Πελοποννησιακού πολέμου, μετά από ένα συμπόσιο, προσπάθησε να μιμηθεί και επομένως να βεβηλώσει συμβολικές πράξεις από τα μυστήρια. Εναντίον του ακολούθησε γραφή ασεβίας. Και αυτός ο Εσχύλος κόντεψε να χάσει τη ζωή του, κυνηγημένος από τα εξαγριωμένα πλήθη, γιατί νόμιζαν πως σε μια τραγωδία του αποκάλυπτε μερικά από τα δρόμενα των μυστηρίων. Ακόμα και ο κατεξοχήν οδηγός των μνημείων της αρχαιότητας, ο περιηγητής του Δευτέρου μετά Χριστόν αιώνα, ο Παυσανίας, που δίνει τόσο πολύτιμες πληροφορίες για τον αρχαίο κόσμο, εδώ είδε ένα όνειρο, όπως αφηγείται, που του κράτησε το στόμα κλειστό και η περιγραφή του για την Ελευσίνα σταματάει στην είσοδο του ιερού. Και ο μεγάλος γεωγράφος, ο Στράβων, αναφέρει μόνο τα μνημεία που είδε περνώντας έξω από το ιερό. Άλλοι αρχαίοι συγγραφείς αναφέρουν πληροφοριακά για τις εξωτερικές φανερές πράξεις. Ο Πλάτωνας, στο διάλογο ανάμεσα στο Σοκράτη και στο Φέδρο, μιλάει για τα δύο στάδια της μοίησης. Το πρώτο στάδιο, η προπαρασκευαστική μοίηση που γινόταν στα μικρά μυστήρια, και το δεύτερο στάδιο για την υψηλότερη μοίηση, την εποπτεία, στα μεγάλα μυστήρια, στο τελεστήριο της Ελευσίνας. Στο πρώτο στάδιο, ο μοιούμενος ήταν ένας μύστης, λέξη που προέρχεται από το ρήμα μύο, που σημαίνει κλείνω τα μάτια. Ήταν λοιπόν ένας μύστης με τα μάτια κλειστά προς τον κόσμο. Στο δεύτερο όμως στάδιο, στην Ελευσίνα, έβλεπε το όραμα, την εποπτεία, και γινόταν επόπτης, δηλαδή κάποιος που είχε δει. Τα μικρά μυστήρια ετελούν το κάθε χρόνο το μήνα Ανθεστηρίωνα, Φεβρουάριο, στο ιερό της Δήμητρας και της κόρης, που βρισκόνταν στην Άγρα, στην αριστερή όχθη του Ηλισσού, μεταξύ του λόφου του Αρδιτού και του σημερινού Παναθηναϊκού σταδίου. Οι περισσότεροι μελετητές συμφωνούν ότι εδώ γινόταν το πρώτο στάδιο της μοίησης. Αυτόν που επρόκειτο να δεχτούν τα μυστήρια από έναν λειτουργό που ανήκε στις βασιλικές οικογένειες των Ευμολπιδών και των Κηρύκων, που διατήρησαν το μοναδικό δικαίωμα των θρησκευτικών αξιωματούχων των μυστηρίων. Οι μύστες, συγκεντρωμένοι στην Άγρα, ξαναζούσαν το θάνατο της Περσεφόνης μέσα από την τελετουργική αναπαράσταση εκείνων των γεγονότων. Συγχρόνως νίστευαν για να πετύχουν τον ψυχικό καθαρμό, τον πλήρη εξαγνισμό. Τότε ήσαν έτοιμοι για τα μεγάλα μυστήρια, που άρχιζαν κάθε χρόνο στις 14 του μηνός Βοηδρομιώνος, σημερινού Σεπτεμβρίου, και διαρκούσαν 9 ημέρες σε ανάμνηση της 9ήμερης περιπλάνησης της Δήμητρας. Κυρίαρχο στοιχείο των μεγάλων μυστηρίων ήταν η αναγέννηση, δηλαδή η θριαμβευτική επάνωδος της Περσεφόνης από τον Άδη, μαζί με τον νεογέννητο γιο που είχε συλλάβει στη διάρκεια της παραμονής της στο βασίλειο του Πλούτονα. Κάθε μέρα είχε δικό της όνομα και δικό της τελετουργικό. Αρκετό χρόνο πριν από την Πανσέλινο, οι Αθηναίοι έστελναν σε όλους τους Έλληνες αποστολές, τους λεγόμενους σπονδοφόρους, από τις ευγενικές γενιές των Ευμολπιδών και των Κηρύκων, για να αναγγείλουν τη μεγάλη γιορτή και να σταματήσουν οι πόλεμοι για 2 μήνες. Συγχρόνως φέρνανε προσωπική πρόσκληση του Ιεροφάντη
στους αρχηγούς των πόλεων. Στους πολίτες που επιθυμούσαν να παρευρεθούν, οι άρχοντες των πόλεων έδιναν άδειες. Κάθε δικαστική εκτέλεση αναστέλλονταν όσο διαρκούσαν τα μυστήρια. Στο μεταξύ, στην Ελευσίνα όλα ήταν έτοιμα για να υποδεχτούν τους επισκέπτες. Άνετα καταλύματα, ξεναγή και υπηρετικό προσωπικό. Η πόλη ήταν εφοδιασμένη με όλα τα απαραίτητα και άστραφτε από καθαριότητα. Οι επίσημοι ξένοι θεωροί, όπως λέγονταν, έφταναν με πλούσια δώρα και μεγαλοπρεπείς προσφορές για τη θεά. Στις 14 του μηνός Βοηδρομιώνος ξεκινούσε η μεγάλη πομπή από την Ελευσίνα για την Αθήνα, αφού προηγουμένως γινόταν η πρώτη μεγάλη θυσία, γνωστή ως προθήματα στην Εσχάρα, βωμό υπόγειο στην είσοδο του ιερού. Οι αίριες της θεάς προπορεύονταν με κορυφαία μια που έφερνε την ιερή κίστη στο κεφάλι. Με μεγάλη ευλάβεια ακολουθούσαν ο ιεροφάντης, ο δαδούχος, οι αρχές του τόπου και πλήθος από ελευσίνιους πιστούς. Η πομπή ακολουθούσε την πορεία της σημερινής Ιεράς Οδού, που συμπίπτει σε πολλά σημεία με την αρχαία. Σύμφωνα με μία εκδοχή, το ταξίδι των μοιημένων προς την Ελευσίνα συμβόλιζε το ταξίδι του στον άλλο κόσμο, από όπου θα ξανάφερναν την κόρη της θεάς Δήμητρας. Όταν έφταναν στην ιερή λίμνη των Ρητών, σημερινή Κουμουνδούρου στο Σκαραμαγκά, τους περίμενε μια ομάδα νέων από την Αθήνα που είχαν οριστεί από την πολιτεία και αποτελούσαν την τιμητική φρουρά για την υπόλοιπη πορεία. Αυτοί οι νέοι φορούσαν μαύρη χλαμίδα και κρατούσαν δόρυ και ασπίδα. Ο Ηρώδης ο Αττικός όμως, τα ρωμαϊκά χρόνια, άλλαξε τη φορεσιά, η οποία από τότε έγινε λευκή. Η Ιερά Οδός ήταν στρωμένη με καρπούς και λουλούδια και στο πέρασμα της πομπής και των ιερών, άρρωστοι πεσμένοι στα γόνατα, ζητούσαν τη βοήθεια και την ευλογία της θεάς. Στα παλιότερα χρόνια η πορεία γινόταν με τα πόδια. Αργότερα όμως με τετράχτροχα αμάξια που τα έσερναν βόδια. Κατά τη διάρκεια της το πλήθος των πιστών αυξάνονταν. Αρχές πηγές αναφέρουν ότι 30.000 περίπου συμμετείχαν στην πομπή. Όταν πλησίαζαν στην Αθήνα, σταματούσαν κάπου κοντά στο Βοτανικό για να ξεκουραστούν. Ύστερα άφηναν την Ιερά Οδό, διέσχιζαν τον Κεραμικό, την αρχαία αγορά και κατέληγαν στο Ελευσίνιο το Ενάστη, όπου κατέθεταν τα ιερά. Το Ελευσίνιο εθεωρείται παράρτημα του ιερού της Ελευσίνας και βρισκόνταν στα ανατολικά κράσπεδα του λιθόστρωτου δρόμου των Παναθηναίων, μεταξύ των βράχων κάτω από τα προπήλαια της Ακρόπολης και της νότιας πλευράς της στοάς του Ατάλου. Εδώ ο Φεδυντής, κατώτερος ιερέας του ιερού της Ελευσίνας, ερχόνταν στην Ακρόπολη και ανακοίνωνε επίσημα στην ιέρεια της Πολιούχου Αθηνάς την άφιξη της Δήμητρας στην πόλη της. Την 15η του μηνός Βοηδρομιώνος, ο Άρχον Βασιλιάς, ο ανώτατος πολιτικός λειτουργός στην Αθήνα, μαζί με τους ανώτατους θρησκευτικούς λειτουργούς, τον Ιεροφάντη δηλαδή, τον Ιεροκήρυκα και γύρω την τιμητική φρουρά, καλεί τον λαό στην ποικίλη στοά, στην αγορά. Στην αγορά, ο Ιεροκήρυκας κάνει την πρόαρση, την επίσημη δηλαδή προκήρυξη της ενάρξεως της γιορτής, που συνέταξε ο ίδιος ο Ιεροφάντης, και την πρόσκληση για τη συμμετοχή όλων, εκτός από εκείνους που ήσαν ένοχοι φόνου ή ιερόσιλοι ή δεν μιλούσαν την ελληνική γλώσσα. Οι μύστες, ντυμένοι τους κατάλευκους χιτώνες, ξεχωριστά από το υπόλοιπο πλήθος, σκύβουν το κεφάλι για να δεχτούν τη θεϊκή ευλογία. Με ελπίδα και προσμονή κλείνει ουσιαστικά πρώτη μέρα των μεγάλων μυστηρίων. Την 16η Βοηδρομιώνος, πρωί-πρωί οι κήρυκες ξεχύνονταν στην πόλη και καλούσαν τους μύστες με τη συνοδεία των μυσταγωγών τους να κατέβουν στη θάλασσα για το μεγάλο καθαρτήριο βάφτισμα. Ομάδες λοιπόν με αμάξια κατέβαιναν στο Φάληρο. Έπαιρναν μαζί τους και ένα χειρίδιο που το έπλαιναν και το θυσίαζαν, γιατί πίστευαν πως το αίμα αυτού του ζώου είναι το καθαρότερο και είχε τη δύναμη να ξεπλένει και να απορροφάει το μίσος και την κακία από την ψυχή του μύστη. Επειδή πιστεύανε πως ήταν το ωραιότερο δώρο για τους θεούς του κάτω κόσμου, μετά τη θυσία το έθαβαν βαθιά στη γη. Την 17η Βοηδρομιώνος, ο Άρχον Βασιλιάς μαζί με τους επιμελητές των μυστηρίων τελούσαν μεγαλοπρεπή θυσία εις το Ελευσίνιον το Ενάστη
και ανέπεμπαν ευχές υπέρ της Βουλής και του Δήμου των Αθηναίων, των παιδιών και γυναικών και για εκείνους που είχαν έρθει σαν αντιπρόσωποι από τις ελληνικές πόλεις, οι οποίοι σαν μέτοχοι της γιορτής θυσίαζαν και εκείνοι τα επίσημα θύματα που είχαν προσκομίσει ο καθένας από την πατρίδα του. Την 18η Βοηδρομιώνος, σύμφωνα με τη μαρτυρία του Παυσανία, ο Ασκληπιός, ξεκινώντας από το ιερό του στην Επίδαυρο για να μοιηθεί στα μυστήρια, έφτασε καθυστερημένος και φιλοξενήθηκε στο ενάστη Ελευσίνιον. Έτσι δεν πρόφτασε να υποστεί τη διαδικασία της μοίησης από την αρχή, αλλά επειδή ήταν Θεός, του δόθηκε η άδεια να ακολουθήσει κανονικά την πορεία προς τη μοίηση. Αυτή η κάπως καθυστερημένη αποδοχή στη μοίηση ίσχυσε αργότερα σαν εξαίρεση για τις μεγάλες προσωπικότητες που δεν έφταναν έγκαιρα στη γιορτή. Η 19η Βοηδρομιώνος είναι η μέρα που η μεγάλη πομπή των μυστών με τα ιερά ξαναγυρίζουν στην Ελευσίνα. Η μέρα από τις πιο λαμπρές της γιορτής. Η πομπή ξεκινούσε και πάλι από το ενάστη Ελευσίνιον με την ίδια διάταξη και επισημότητα όπως είχαν έρθει, με επιθυμίες για τον αντιπροσωπευτικό μυστικό θεό τον Ίακχο που το ξύλινο ξώανό του προηγείτο. Όλοι φορούσαν στο κεφάλι στεφάνι από μυρτιά και κρατούσαν ραβδί από πλεγμένα κλαδιά, τον βάκχον όπως λεγόταν, σύμβολο των μυστών που βρίσκεται σε πολλές ανάγλυφες και ζωγραφικές παραστάσεις του μουσείου. Στα ιερά που βρίσκονται κατά μήκος της Ιεράς Οδού, η πομπή σταματούσε και οι μύστες εξέπεμπαν ύμνους, έτσι όπως γίνεται και σήμερα στις λιτανίες. Πρώτη στάση στο Δαφνί, που υπήρχε το ιερό του Δαφνίου Απόλλωνα. Λίγο παραπέρα στο ιερό της Αφροδίτης και στο γύρισμα του δρόμου προς τα βόρεια στους Ρητούς, τη σημερινή λίμνη Κουμουνδούρου που ήταν αφιερωμένη στη Δήμητρα και στην κόρη. Τα ψάρια της λίμνης, ιδίως τα χέλια, είχε δικαίωμα να τα γεύεται μόνο το ιερατείο της Ελευσίνας. Όταν έφταναν στους Ρητούς, οι αντιπρόσωποι του παλιού ελευσινιακού γένους των Κροκονιδών περίμεναν και έδαιναν με μια γεροπλεγμένη μάλινη κίτρινη κλωστή το αριστερό πόδι και το δεξί χέρι κάθε μύστου, γιατί πίστευαν πως έτσι εξαφανίζεται κάθε μίασμα. Η φωτεινή γραμμή που σχημάτιζε η πομπή, γιατί εντωμεταξύ είχε βραδιάσει, πλησίαζε στην Ιερή Πόλη. Εκεί όπου η σημερινή εθνική οδός προς την Κόρινθο περνάει πάνω από την Ιερά Οδό και έχει βρεθεί η τόσο καλοδιατηρημένη ρωμαϊκή γέφυρα του Ελευσινιακού Κηφισού, υποδεχόνταν οι Ελευσίνοι την πομπή. Εδώ γινόταν οι λεγόμενοι γεφυρισμοί. Άφηναν να προσπεράσουν ιερά και ιερείς και μόλις πλησίαζαν οι μύστες, οι Ελευσίνοι σκεπασμένοι με σεντόνια άρχιζαν τα πειράγματα και τις βομολοχίες. Δινόταν έτσι ευκαιρία μέσα από τα χοντροαστεία να γίνεται γνωστή η αλήθεια για τον καθένα που δεν τολμούσε κανείς να πει ποτέ άλλοτε μπροστά του. Δεν ξέφευγαν όμως από τους γεφυρισμούς ούτε οι επίσημοι ξένοι. Κι έτσι, καθώς η γέφυρα ήταν στενή και πέρναγε ένας, άκουγε καλά το δικό του πείραγμα χωρίς να επιτρέπεται και να απαντήσει. Η δοκιμασία ήταν σκληρή. Ύστερα οι μύστες περνούσαν το κατόφλι του ιερού έτοιμοι για το μεγάλο όραμα. Στο καλύχωρο Φρέαρ, δίπλα στα μεγάλα προπήλαια, κοπέλες ελευσινιώτισσες, όμορφες και λιγερόκορμες, έστειναν χορό στο σημείο που η θεά, σύμφωνα με το μύθο, δρόσισε τα φλογισμένα χείλη της στο τέλος της απελπισμένης της περιπλάνησης. Η νύχτα της 20ης προς την 21η Βοηδρομιώνος ήταν η σημαντικότερη νύχτα της τελετουργίας των μυστηρίων. Προηγείτο η μεγάλη θυσία από τον Άρχοντα Βασιλιά και τον εκπρόσωπο της Αθηναϊκής Πολιτείας και ακολουθούσε η θυσία του Μεγάλου Ταύρου από την τιμητική φρουρά της θεάς. Στη συνέχεια πρόσφεραν στους μύστες ένα μεγάλο στρογγυλό καρβέλι, τον μπέλανο, φτιαγμένο με αλεύρι από στάρι και κρυθάρι και στολισμένο με διάφορα σχήματα. Το κυρίαρχο όμως γεγονός της νύχτας αυτής ήταν η προετοιμασία του κικαιώνα, ενός ειδικού ποτού με το οποίο κοινωνούσαν οι μύστες. Το ποτό φτιαχνόταν από κρυθάρι, το ιερό δημητριακό του Τριπτόλεμου, που φύτρωνε στο ράριο πεδίο, νερό και βλήχωνα, ένα μυρωδικό χόρτο. Ύστερα ανακατευόταν μέσα σε κανάτια και προσφερόταν σε ειδικά κύπελα στους μύστες. Εκείνοι, αφού έπιναν, τραγουδούσαν όλοι μαζί
και έπειτα κάθονταν στις κερκίδες περιμένοντας να νυχτώσει. Το ποτό που είχαν πιει τους οδηγούσε σταδιακά σε έκσταση. Δεν υπάρχει αμφιβολία ότι οι ιεροφάντες ήξεραν να δημιουργούν τις κατάλληλες συνθήκες. Σίγουρα υπήρχε μουσική, φωνητική ή ενόργανη, που ερχόταν άλλοτε από τα βάθη της γης κι άλλοτε απ' έξω. Οι ιεροφάντες άφηναν αρώματα στον αέρα και οδηγούσαν τη μουσική σε βαθμιαία κορύφωση, μέχρι που σε κάποια στιγμή το ιερό άνοιγε διάπλατα και φωτεινά πνεύματα έμπαιναν στο χώρο της μοίησης. Ανάμεσά τους το πνεύμα της Περσεφόνης, που είχε μόλις ανέβει από τον Άδη, κρατώντας την αγκαλιά το νεογέννητο γιο της. Τη στιγμή εκείνη ο ιεροφάντης ύψωνε τη φωνή του απαγγέλλοντας: «Η σεβαστή γέννησε το ιερό τέκνο, βρυμό εγέννησε βρυμών». Και ύστερα έδειχνε το στάχι, σύμβολο της αιώνιας δημιουργικής δύναμης της γης που ανανεώνει τη ζωή. Οι μύστες υμνούσαν με την ευχαριστήρια κραυγή «Ήε» το Δία και με την κραυγή «Κίε» τη Δήμητρα. Μετά τα δρόμενα ακολουθούσαν τα δεικνύμενα. Ήταν η μεγάλη στιγμή που ο ιεροφάντης από το ανάκτορο φανέρωνε τα ιερά στους μύστες, βγάζοντάς τα από τις ιερές κίστες. Ο Κλήμης ο Αλεξανδρεύς υποστηρίζει ότι οι κίστες περιείχαν ιερές πίτες διαφόρων σχημάτων και συμβολισμών, κομμάτια αλατιού, ρόδια, σπόρους παπαρούνας, σίκα, ένα φίδι, το θύρσο, χαρακτηριστικά αντικείμενα από την ανδρική και γυναικεία ζωή και τα μυστικά εμβλήματα του Διόνυσου και της Θέμιδας. Οι τελετουργικές αυτές πράξεις συνοδεύονταν από ορισμένες απαγγελίες. Τα συμπτώματα που κατά γενική ομολογία κατελάμβαναν τους μύστες τη στιγμή του οράματος, δηλαδή ρίγη, ναυτία, κρύος υδρότας και ήλιγκος, οδήγησαν πολλούς μελετητές στο συμπέρασμα ότι γινόταν χρήση κάποιου ψυχοδηλωτικού, ανακατεμένου μέσα στο ιερό ποτό που αποτελούσε αναπόσπαστο μέρος του μυστηρίου. Πέρα από την τυπική απαγόρευση της εξιστόρησης των δρόμενων, η ίδια η εμπειρία ήταν ανίποτη, γιατί δεν υπήρχαν λέξεις να την εκφράσουν. Την 22η Βοηδρομιώνος, ο κύκλος των μυστηρίων έκλεινε με τη θύμηση των νεκρών. Την 23η Βοηδρομιώνος, οι γιορτές των μυστηρίων έφταναν στο τέλος τους και οι μοιημένοι έπαιρναν το δρόμο της επιστροφής. Την 24η Βοηδρομιώνος, ένας νόμος του Σόλωνα όριζε να δικάζονται από τη Βουλή των 500 όσα έκτροπα είχαν γίνει κατά τη διάρκεια των γιορτών. Έτσι, μετά από διακοπή 9 ημερών, όσο κρατούσαν οι τελετές των Ελευσινίων μυστηρίων, η ζωή στην Ελλάδα ξανάβρισκε τον κανονικό της ρυθμό.